Περίμενε. Πάμε. Έχω πέσει και κλαίω στο παλιό μου παρελθόν. Ρε, Σπύρο, καλά είσαι το μάθο. Δηλαδή, κάτσε ρε, κι όλο δεν σώσε το τραγούδι. Δεν σώσε, κάνε με, τι παίζεις ρε. Σπύρο είπες τώρα. Και ο Σπύρο, κάτσε, με ξυπνάει. Πάρε μαλάκα, δεν με κάτσε. Δεν σώσε το τραγούδι να το ακούσεις. Κάθετε ρε μαλάκα, δεν το Τι με νοιάζει με όπως κάθεται Σπύρος. Παιδιά δεν είναι. Παιδιά, κάτσε Ανδρέα, περίμενε, γιατί. Αλλά περίμενε, περίμενε. Μα αυτό δεν γίνεται, δεν είναι δυνατό ρε παιδί μου. Είναι δυνατό να κάνουμε πρόβες 4-5 φορές για να μην σε τραγούδι. Καταρχάς και τα πάει εδώ πέρα δηλαδή. Τι να κάνεις εσύ, αφού δεν τα έβγαλα εδώ. Τι κάνεις. Προσπαθώ να πω. Ανδρέα, κάτσε γιατί θα... Κάτσε κάτω. Για πέντε. Με δουλεύεις. Έλα, όχι, δεν σου δουλεύει. Κάτσε στο πιάνο, κάτσε. Εγώ πού να κάτσω το πάνω. Πάμε λίγο. Πάμε. Έχω πέσει και κλαίω. Ρε μαλάκα. Δεν το σπάρε μαλάκα. Μα δεν έπαιξα καν έτσι, μα είναι... Πάμε. Έλα. Δεν είναι μαλάκα στο live μαζί σας. Δεν γίνεται. Κάτσε ρε Γιώργο. Άντε από εκεί ρε, άσε με Πώς κάναμε. Εσύ από την άλλη που κάθεσαι και τραβάς φωτογραφίες τώρα, δηλαδή. Το πες. Πόσο λεπτά χαλάσαμε ρε. Δεν υπάρχουν λεπτά. Θα σου πω ρε μαλάκα, το παίζεις καλύτερα. Μα δεν ξέρω, εγώ κιθάρα παίζω. Θα τραγουδήσω εγώ. Θα τραγουδήσω εγώ. Έλα, παίξεις κιθάρα. Τι? Θα παίξεις κιθάρα. Τώρα από την παίζεις εσύ. Τι να πω, δηλαδή. Ανδρέα, κλείσε γιατί με τις αδεινές σου χωριασμούς. Όχι, ο άνθρωπος δεν ξέρει Κλείστο. Δεν θέλω. Ρε, μην τσακώνεσαι. Ποιος σου μιλάει. Άσε μωρέ Σπύρο. Σπύρος, τι πετάγεσαι τώρα από εκεί. Αυτά είναι μεταξύ του Μανώλη και εμένα. Δεν κατάλαβα. Εμείς είμαστε φίλοι και θέλουμε. Ανδρέα, σε παρακαλώ, κλείσε. Δεν είμαι εδώ για Δεν παίζω στο live. Δεν παίζω. Μωρέ που έπαιξε.